πρωί. Τώρα κανονικά θα σας λέγαμε τις καλησπέρες μας και όλα τα υπόλοιπα. Τα οποία θα περιμένουν λίγο, διότι με ενημερώνουν από το control ότι έχουμε στο τηλέφωνο κάποια κυρία η οποία από ό,τι με ενημέρωσαν έχει κάποια χρεωστούμενα από χθες και δεν εμφανιστεί με το κωδικό όνομα και Βαϊμάκαινα. Καλησπέρα σας. Καλησπέρα σας. Τι κάνετε? Μια χαρά εσείς. Καλά είμαστε κι εμείς. Εγώ είμαι η Βαϊμάκαινα. Η γυναίκα τα πιάτα τα άπλυνες πριν βγεις. Σε παρακαλώ, μην μου το χαλάς. Εννοώ μου άφησε και εμένα κανένα πιατάκι να πλύνω, γι' αυτό το λέω. Λοιπόν, έχω να καταγγείλω καταρχάς τον Κώστα Βαϊμάκη. Ο σύζυγός μου. Ευχαριστούμε πολύ για την παρέμβαση. Γιάννη, Πες τα. βοήθησέ με, διότι οι ακροατές σας πρέπει να είναι ενήμεροι. Οι ακροατές θα είναι ενήμεροι σε λίγη ώρα μόλις ολοκληρώσεις αυτό που θέλεις να πεις. Λοιπόν, θέλω να πω το εξής. Προσπαθούσα και χτες να επικοινωνήσω με αυτή την εκπομπή που έχει σπηλώσει τον Άγιο Βαλεντίνο. Ο δαίμον του τηλεφωνικού κέντρου δεν μας επέτρεψε χθες να έχουμε επικοινωνία. Ναι. Θα σε περιμένω μόλις σχολάσεις, πρόσεχε. Δεν θα έρθω. Και έχω να πω ότι εγώ τηλεφώνησα γεμάτη αγάπη και τρυφερότητα για να κάνω μια αφιέρωση. Την οποία και θα κάνω τώρα όμως, Γιάννη Τσαούση. Έχει περάσει η μέρα. Έχει περάσει του χρόνου πάλι. Δεν πειράζει. Λοιπόν, αφιερώνω Αγίου Βαλεντίνου σήμερα. Ο οποίος τον λατρεύει τον Αγιο Βαλεντίνο, άσχετα αυτά που λέει στην εκπομπή. Ποιος? Ο Κώστας Βαϊμάκης είναι ο Βαλεντίνος μου. Μην γελάτε. Δεν γελάμε εμείς. Ναι. Γράφεται ιστορία, συνέχισε. Και στον Κώστα Βαϊμάκη αφιερώνω το τραγούδι «Ποιος να συγκριθεί». Μάλιστα. Ωραία. Τόσο αστείο ήτανε. Όσο το φαντάζεσαι. Αυτό που θα ακολουθήσει είναι αστεία. Εγώ πάντως όφιλα να είμαι ειλικρινής με τους ακροατές σας. 8 χρόνια είναι δίπλα μου και είμαι δίπλα του. Ποιος να συγκριθεί μαζί του. Ευχαριστούμε πολύ την κυρία από το γραφείο Κομπάρσον για την ευχάριστη αυτή φάρσα. Πώς θα μπορώ να πω απίστευτες λεπτομέρειες και να αποδείξω ότι είμαι όντως η Βαϊμάκαινα η αυθεντική. Πολύ πετυχημένο. Ένα γραφείο Κομπάρσον το χρησιμοποιήσουμε και στο μέλλον. Πολύ καλές ερμηνείες. Ευχαριστούμε την καλή ηθοποιό. Νομίζω ότι κρίνει ο κόσμος. Ο κόσμος ακούει, ο κόσμος κρίνει. Δεν χρειάζεται κανένας να επιβεβαιώσει και κανένας να διαψεύσει. Ούτε χρειάζεται να μπούμε σε ανατριχιαστικές Είμαι μητέρα του Junior Βαϊμάκη και είμαι η αυθεντική Βαϊμάκαινα. Μπορώ να το αποδείξω ανα πάσα στιγμή. Καλά. Σας εύχομαι να γιορτάζετε τον Άγιο Βαλεντίνο κάθε μέρα όπως εγώ με τον Κώστα Βαϊμάκη. Και καλή σας νύχτα, αγαπημένοι μου. Χαίρετε. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Ευχαριστούμε πολύ την κυρία από το γραφείο. Πολύ καλό το γραφείο. Δώστε τηλέφωνο. Λοιπόν. Άστε. Λοιπόν. Κυρίες και κύριοι, μετά από αυτή την ευχάριστη, όσο και αποκαλυπτική ενδεχομένως παρένθεση, αυτή την τρυφερή θα έλεγα παρένθεση, να επιστρέψουμε στο κανονικό μας πρόγραμμα. Καλησπέρα.